Είμαστε στην πολύ δυσάρεστη θέση, λίγο πριν από την έναρξη των εορτών των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, να διαμαρτυρόμαστε γιατί δεν έχουν καλυφθεί ακόμα σημαντικά κενά από το διδακτικό προσωπικό στα σχολεία της Αργολίδας. Ιδιαίτερα πλήττεται σήμερα η πιο ευαίσθητη πλευρά της εκπαίδευσης, που είναι η ειδική αγωγή και το μουσικό σχολείο Αργολίδας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν επίσης σημαντικά κενά καθηγητών στα γυμνάσια και στα λύκεια της περιοχής, ακόμα και στην επαγγελματική εκπαίδευση. Έχουμε δηλαδή στην ειδική αγωγή μια κατάσταση κατά την οποία το σχολείο, το ειδικό επαγγελματικό γυμνάσιο, πρακτικά υπολειτουργεί. Επίσης, τα περίφημα και πολυδιαφημιζόμενα τμήματα ένταξης σε γυμνάσια του Άργους, του Ναυπλίου και του Κρανιδίου δεν έχουν αυτή τη στιγμή ούτε το φιλόλογο, ούτε το μαθηματικό που θα στηρίξει αυτά τα παιδιά που υστερούν, που θα χρειάζονται άμεσα βοήθεια, έτσι ώστε να απολαμβάνουν το αγαθό της δημόσιας δωρεάν εκπαίδευσης. Πρόκειται δηλαδή για μια βαθύτατα ταξική και αντιδημοκρατική πρακτική, που πιστεύουμε πως συνειδητά ακολουθείται από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, παρά την πολυδιαφημιζόμενη πολιτική αθρώων προσλήψεων, κυρίως αναπληρωτών, παρά την πολυδιαφημιζόμενη προοπτική ενός νέου διαγωνισμού του ΑΣΕΠ για μόνιμους διορισμούς. Έχει τελειώσει το πρώτο τρίμηνο στα γυμνάσια, ολοκληρώνεται το πρώτο τετράμηνο στα λύκεια και δεν υπάρχουν καθηγητές στις θέσεις τους για να στηρίξουν τις μονάδες αυτές, τις σχολικές, που έχουν περισσότερο ανάγκη. Το πρόβλημα του σχολείου μας είναι βασικά οι καθηγητές, η κάλυψη με καθηγητές. Τα μαθήματα, οι ώρες διδασκαλίας των παιδιών είναι μόνο μία μέρα μπορεί να βγει ένα πλήρες πρόγραμμα στο σχολείο. Όλες τις υπόλοιπες ημέρες το σχολείο κάνει τρίωρα. Παρόλη την προσπάθεια της δευτεροβάθμιας, της διεύθυνσης δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης για την κάλυψη των κενών, το αποτέλεσμα που έχουμε είναι ότι από τις 11 Σεπτεμβρίου μέχρι σήμερα δεν έχουμε ακόμα το διδακτικό προσωπικό που μας χρειάζεται και πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι το ειδικό γυμνάσιο δεν έχει ανάγκη μόνο από το διδακτικό προσωπικό, αλλά χρειάζεται και το βοηθητικό προσωπικό, που και αυτό λείπει. Και το σημαντικότερο απ' όλα, οι καθηγητές οι οποίοι έρχονται σε αυτό το γυμνάσιο δεν είναι μόνιμοι. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ βασικό για αυτά τα παιδιά της καρδιάς μας, όπως εμείς τα αναφέρουμε, που είναι ιδιαίτερα παιδιά και τους περισσεύει περισσότερο από όλα τα άλλα τα παιδιά, τους περισσεύει η αγάπη προς τους άλλους. Αυτό το σημείο είναι το σημαντικότερο που έχουμε εμείς πρόβλημα με την κάλυψη και τα παιδιά μένουν πίσω και συνέχεια αλλάζουμε και καθηγητές και αυτό δεν είναι καλό για αυτά. Αντωνόπουλος Παύλος, Αντιπρόεδρος ΕΛΜΕ Αργολίδας. Οι ελλείψεις που εκτέθηκαν προηγουμένως, είτε όσο αφορά το προσωπικό, είτε όσο αφορά τους χώρους και τις υποδομές, μας δείχνουν μία άσχημη εικόνα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν και άλλου είδους ελλείψεις από τη στιγμή που το διδακτικό ωράριο καλύπτεται με υπερορίες συναδέλφων σε αρκετές περιπτώσεις. Εγώ θα ήθελα να τονίσω πρώτα απ' όλα στο τι ζητάμε. Ζητάμε να καλυφθούν άμεσα τα κενά. Ζητάμε στην ουσία να αγκαλιάσει το Υπουργείο, το κράτος, την εκπαίδευση. Ζητάμε επίσης να χρηματοδοτηθούν τα σχολεία, να σταματήσει η υποχρηματοδότηση των σχολείων. Εάν συγκρίνουμε με το 2009, που θεωρείται οριακό έτος για την έναρξη αυτού που λέμε κρίση, η
Τα χρήματα, με συγχωρείτε, που δίνονται προς τα σχολεία έχουν μειωθεί σε ποσοστό 60-70% για τα λειτουργικά εκτός των σχολείων εννοώ. Όλα αυτά συνιστούν βήματα πίσω και θα πρέπει να αποκατασταθούν στα επίπεδα που χρειάζεται για να λειτουργήσει εκπαίδευση. Δεν πρέπει να εθιζόμαστε στη λογική ότι δεν πειράζει, αρχίζει 11 Σεπτεμβρίου το σχολείο, οι καθηγητές θα έρθουν σιγά σιγά. Μέχρι πότε? Μέχρι τον Οκτώβριο, μέχρι τον Νοέμβριο, μέχρι πότε? Με τη σειρά μου θα ήθελα να πω ότι η παιδεία αποτελεί ένα καθολικό ανθρώπινο δικαίωμα και κοινωνικό αγαθό. Είναι υποχρέωση της πολιτείας να παρέχει δημόσια δωρεάν εκπαίδευση ισότιμα σε όλους. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια, με τις πολιτικές των μνημονίων, υπονομεύτηκε περισσότερο από ποτέ άλλοτε η παιδεία ως δημόσιο αγαθό. Τα μουσικά και τα καλλιτεχνικά και ειδικά σχολεία υπολειτουργούν ή κινδυνεύουν να κλείσουν. Η αποκατάσταση του ρόλου του δημόσιου σχολείου, η αποκατάσταση της αξιοπρέπειας των εκπαιδευτικών και όχι μόνο, είναι αναγκαία. Ζητάμε να καλυφθούν άμεσα τα κενά στα σχολεία του νομού και όχι μόνο, και σε πανελλήνιο επίπεδο, άμεσους διορισμούς